και θα παρακαλέσω όποιος ακούσει το όνομά του ή όποια σηκωθεί, είναι ο κύριος Γιάννης Βέλης, συντάκτης εφημερίδος Πληροφορία, πολιτικές κομματικές νεολαίες, στήριγμα των κομμάτων ή πρωτεργάτες στην δημιουργία της πολιτικής των κομμάτων. Ποια είναι η θέση σας για το ρόλο της νεολαίας προς το 2000? Μου αρέσει η ερώτηση. Η νεολαία δεν πρέπει να υπάρχει για να στηρίζει την πολιτική των κομμάτων. Η νεολαία η κομματική πρέπει να μετέχει στη χάραξη της πολιτικής των κομμάτων και να έχει λόγο ουσιώδη. Το είπα και πρωτήτερα, προτού μου τεθεί ευθέως το ερώτημα, ότι εγώ τουλάχιστον, εμείς στη Νέα Δημοκρατία συνομιλούμε με την νεολαία μας και με την ΟΝΕΔ και με τους εκπροσώπους του φοιτητικού τμήματος και πολλές φορές μας λένε απόψεις οι οποίες μας βοηθούν στην διαμόρφωση σωστής πολιτικής. Και είπα και πρωτήτερα ότι πολλές φορές γύρω από το τραπέζι εδέχθηκα τις απόψεις της νεολαίας, διότι τις βρήκα σωστότερες από τις απόψεις των υπολείπων στελεχών, επιφανών στελεχών της Νέας Δημοκρατίας. Κατά συνέπεια, εμείς πιστεύουμε ότι τα κόμματα για να λειτουργήσουν σωστά πρέπει να έχουν άμεση επαφή με την νεολαία τους και όχι μόνο με τη δική τους, γενικότερα με την νεολαία. Ένα κόμμα το οποίο δεν μπορεί να καταλάβει την νεολαία και δεν μπορεί να κερδίσει την νεολαία δεν μπορεί να έχει μέλλον. Στην νεολαία ανήκει το μέλλον. Η νεολαία, γενικότερα οι νέοι και οι νέες, σου δίδουν πάντοτε μια γνώμη υγιέστερη. Πιστεύω στο αισθητήριό τους και πιστεύω και στη σωστή τους προαίρεση, στην καλή τους προαίρεση. Και ακόμα η νεολαία δεν είναι μειοπική. Η νεολαία βλέπει μακρύτερα, είναι φυσικό. Οι γενιές που φεύγουν είναι ανθρώπινο να έχουν αλλιώτικη νοοτροπία από αυτούς μπροστά στους οποίους ανοίγεται η ζωή και είναι φυσικό να έχουν όνειρα, οράματα. Γι' αυτό πιστεύω ότι η νεολαία πρέπει να παίζει καθοριστικό ρόλο, πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή των κομμάτων, στη διαμόρφωση της πολιτικής των. Και πιστεύω ότι και από απόψεως οργανωτικής δομής μπορώ με υπερηφάνεια να το πω, η νεολαία στο κόμμα μας παίζει τον αυτόνομο δικό της ρόλο. Και ακόμα η νεολαία στα κόμματα πρέπει να είναι ανεξάρτητη, να μην δέχεται εντολές. Πρέπει να μετέχει και αυτή στα κομματικά όργανα με την αναλογία που της ανήκει, να βοηθάει στην διαμόρφωση της πολιτικής και μέσα στον χώρο των δικών της πρέπει να απολαμβάνει και της αυτονομίας και της ανεξαρτησίας που της ανήκει. Αυτή είναι η γνώμη μου για την νεολαία και την λέω με ευχαρίστηση και με παρησία.